Από εδώ και πέρα θα τρώω πάντα υγιεινά. Θα προσέχω τη διατροφή μου, θα πίνω πολύ νερό και θα γυμνάζομαι κάθε μέρα. Σήμερα παίρνουμε μεγάλες αποφάσεις. Έλα! Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σήμερα μαθαίνουμε τον συνεχή μέλλοντα στα ελληνικά και τον συγκρίνουμε με τον απλό μέλλοντα. Βέβαια, στο κουτί της περιγραφής θα βρεις ένα link για να κατεβάσεις ένα δωρεάν PDF με όλα αυτά που θα μάθεις σήμερα. Στο προηγούμενο μάθημα μιλήσαμε για τον απλό μέλλοντα και πώς αυτός μπορεί να μας βοηθήσει να μιλήσουμε για τα μελλοντικά μας σχέδια στα ελληνικά. Αν δεν έχεις δει αυτό το βίντεο, θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής ή κάπου εδώ. Πριν ξεκινήσω, κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, όπως είπα στο προηγούμενο μάθημα, χρησιμοποιούμε τον απλό μέλλοντα για κάτι που πρόκειται να γίνει στο μέλλον σύντομα, σε μικρό χρονικό διάστημα. Τον χρησιμοποιούμε δηλαδή για να μιλήσουμε για τα μελλοντικά σύντομα σχέδιά μας. Από την άλλη, χρησιμοποιούμε τον συνεχή μέλλοντα όταν παίρνουμε αποφάσεις για το μέλλον μας. Όταν θέλουμε να κάνουμε μεγάλες αλλαγές στη ζωή μας, όπως για παράδειγμα να αλλάξουμε τις καθημερινές μας συνήθειες, τη διατροφή μας, το επάγγελμά μας, τις σπουδές μας κτλ. Επίσης, χρησιμοποιούμε τον συνεχή μέλλοντα για κάτι που θα κάνουμε στο μέλλον για μεγάλο χρονικό διάστημα. Είπα στην αρχή, από εδώ και πέρα θα τρώω πάντα υγιεινά. Δεν είναι σωστό να πούμε από εδώ και πέρα θα φάω πάντα υγιεινά. Γιατί έχω τη φράση από εδώ και πέρα και τη λέξη πάντα, που σημαίνει ότι παίρνω μια μεγάλη απόφαση για τη ζωή μου. Θέλω να κάνω μια μεγάλη αλλαγή. Μπορώ όμως να πω θα φάω παστίτσιο σήμερα. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποίησα τον απλό μέλλοντα γιατί είναι μια απόφαση που πήρα τώρα, στη στιγμή, και δεν πρόκειται να αλλάξει τη ζωή μου. Αν πω όμως θα τρώω παστίτσιο κάθε μέρα, αυτό μπορεί να μην αλλάζει τη ζωή μου, αλλά αλλάζει τις διατροφικές μου συνήθειες. Πάμε να δούμε και άλλα παραδείγματα. 3 φορές την εβδομάδα θα μαγειρεύω όσπρια. Όσο καιρό θα είμαι στην Ελλάδα, θα βλέπω κάθε μέρα την οικογένειά μου. Όλη την εβδομάδα θα πίνω πολύ νερό. Όλη τη μέρα θα ακούω μουσική. Όπως καταλάβατε, χρησιμοποιούμε τον συνεχή μέλλοντα με εκφράσεις όπως όλη τη μέρα, όλη την εβδομάδα, από εδώ και πέρα, όσο καιρό θα είμαι εδώ. Για να σχηματίσουμε τον συνεχή μέλλοντα, χρειάζεται να γνωρίζουμε μόνο τον ενεστώτα του ρήματος και βέβαια να βάλουμε μπροστά το θα. Αύριο όλο το πρωί θα ψωνίζω δώρα για τα ανήψια μου. Από Δευτέρα θα πηγαίνω στη δουλειά με τα πόδια.
Θα έρχομαι να σε βλέπω όποτε θέλεις. Και τώρα, η ώρα της εξάσκησης. Θέλω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια τις δικές σου μεγάλες αποφάσεις ή αυτά που θα κάνεις στο μέλλον για μεγάλο χρονικό διάστημα. Μην ξεχάσεις να κατεβάσεις το δωρεάν PDF με όλες αυτές τις φράσεις που έμαθες σήμερα. Επίσης, κάνε like στο βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου, ακολούθησέ με στο Instagram και στο Facebook, γιατί εκεί μαθαίνουμε ελληνικά κάθε μέρα και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Γεια σου!